Το 1968, ο εκφραστής της νεοϊορκέζικης pop art Andy Warhol εξτόμησε μία φράση που άφησε εποχή. Είπε ότι στο μέλλον ο καθένας θα είναι παγκοσμίως γνωστός για 15 λεπτά. Προέβλεψε, κύριε Βαστετζίδη, τη διασημότητα του 1/4, αυτό που συμβαίνει σήμερα. Πείτε μας, πόσο υγιές είναι το νέο φαινόμενο της ψηφιακής κοινωνίας? Όντως ο Warhol ήταν πολύ προφητικός, διότι με το διαδίκτυο αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να προβάλλεις τον εαυτό σου πολύ εύκολα και να γίνεις γνωστός σε ελάχιστο χρονικό διάστημα σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων. Αυτό μπορεί να ενέχει κάποιους κινδύνους, διότι όσο εύκολο είναι να προβάλλεις τον εαυτό σου όπως είναι σήμερα, άλλο τόσο εύκολο είναι να κατασκευάσεις μία εικόνα η οποία δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα και εκεί αρχίζουν οι κίνδυνοι. Καθημερινά βομβαρδιζόμαστε από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας και το διαδίκτυο από μοτίβα ανθρώπων που λειτουργούν ως πρότυπα. Πρόκειται για τις διασημότητες όπως η Μαντόνα, η Αντζελίνα Τζολί, ο Ντέιβιντ Μπέκαμ, αλλά και τις μικροδιασημότητες που ξεπροβάλλουν καθημερινά από το διαδίκτυο, από το Facebook, το Twitter, το YouTube. Η επιρροή λοιπόν αυτών των προτύπων της showbiz, πόσο θετική ή αρνητική μπορεί να είναι για την εξέλιξη του ατόμου και της κοινωνίας μας? Η δημιουργία του προτύπου είναι πολύ εύκολο να υπάρξει σήμερα και ειδικά σε ευαίσθητες ηλικίες. Οπωσδήποτε υπάρχουν σοβαροί κίνδυνοι εάν η εικόνα που θα δημιουργήσει ο διάσημος δεν έχει σχέση και με τον ίδιον όσον αφορά την πνευματική του αξία ή αυτό που κάνει, αλλά και γενικώς και με τον τρόπο της ζωής του, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί λάθος πρότυπο, ειδικά στις ηλικίες από 12 μέχρι 25 ετών, δηλαδή στους εφήβους και στους ύστερους εφήβους, με όποιο αποτέλεσμα μπορεί να έχει αυτό. Πρόκειται για ένα στρατηγικό μάρκετινγκ, κύριε Βαστετζίδη, ή αναγκαιότητα για την ουσιαστική ενημέρωση ή ψυχαγωγία του ατόμου? Εάν πάρουμε λοιπόν πώς ζει σήμερα η Μαντόνα, ο Μπέκαμ, τα παραδείγματα που πολύ σωστά αναφέρατε, θα δούμε ότι το κύριο χαρακτηριστικό της προώθησης των έργων, των κινηματογραφικών ή των τραγουδιών είναι πώς θα πουλήσουν περισσότερο και θα φέρουν έσοδα στους μηχανισμούς του Star System. Έχετε την αίσθηση ότι η κοινωνία μας σήμερα είναι κατακερματισμένη και προσωποκεντρική? Οπωσδήποτε, εάν ένας άνθρωπος έχει τα λεγόμενα likes έτσι μέσα στο ίντερνετ, τα οποία είναι εκατομμύρια, έχουμε έναν προσωποκεντρικό χαρακτήρα μίας εικόνας ανθρώπου, γιατί όπως είπαμε πριν δεν σημαίνει ότι αντικατοπτρίζει πλήρως τον άνθρωπο η συγκεκριμένη εικόνα, και εάν θα το συνδυάσουμε αυτό με τους μηχανισμούς του στρατηγικού μάρκετινγκ, αυτό που συμβαίνει είναι ότι δημιουργείται ένα είδος διασημότητος σήμερα που δεν έχει όμοιο στην ιστορία και που μπορεί να οδηγήσει σε μία λαθασμένη αντίληψη των συγκεκριμένων άνθρωπο, εκκεντρικές καταστάσεις και γενικώς η εικόνα αυτή να πλήξει τις εσωτερικές δομές της προσωπικότητος και να καταλήξουμε οπωσδήποτε και σε ψυχιατρικές καταστάσεις. Αλήθεια, ο επιστήμονας και ο φιλόσοφος σήμερα έχουν ανάγκη την επικοινωνία για να αναδείξουν το έργο τους? Απολύτως. Και θα έλεγα ότι μπορεί να ωφεληθούν ιδιαίτερως από αυτά. Μπορεί κάποιος να προωθήσει την ιδέα του πάρα πολύ εύκολα σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Αυτό που μένει είναι η ιδέα του να βρει απήχηση. Η αυθεντικότητα του λόγου και της πράξης του ατόμου κινδυνεύει σήμερα, κύριε Βαστετζίδη, από την πολυδιάσπαση της προσοχής λόγω του όγκου των πληροφοριών?
Θα έλεγα ότι η προϋπόθεση για να φτάσουμε σε ένα υψηλό επίπεδο αυθεντικής σκέψης είναι και το ποσό αυτό των πληροφοριών. Διότι όσα πιο πολλά ξέρει ο άνθρωπος, τόσο περισσότερο διευρύνονται οι διανοητικοί του ορίζοντες και η κατάλληλη επεξεργασία της πληροφορίας φέρνει το σωστό διανοητικό οικοδόμημα. Θέλω να κλείσουμε με ένα αισιόδοξο μήνυμα, κύριε Βαστετζίδη, για την επικοινωνία. Είναι πολύ χαρακτηριστική η φράση του Γκέτε, ότι το να σκέφτεσαι είναι εύκολο, το να πράττεις είναι πιο δύσκολο, αλλά το δυσκολότερο πράγμα είναι να πράττεις αυτό που σκέφτεσαι.